βλέπετε εδώ έχουμε τα καινούργια T-Motors. Είναι η σειρά F40, F60 και F80. Η διαφορά με αυτά τα μοτέρ βέβαια είναι το μέγεθος και επίσης τα καβέ. Όλα τα μοτέρ δουλεύουν σε 6S μέχρι και 6S. Τα F40 έχουν 2300 καβέ. Τα F60 έχουν 1900 καβέ. Και τα F80 2100. Έρχονται μέσα σε ένα ωραίο κουτάκι, όπως το βλέπουμε εδώ πέρα. Με φελιζόλ. Και τα εδώ είναι τα F80 αυτή τη στιγμή που σας δείχνω. Βλέπετε πολύ καλά. Πάρα πολύ καλή ποιότητα μέχρι τώρα. Δυνατούς μαγνήτες. Ένα καλό που είδα εγώ είναι τα καλώδια. Πολύ μακριά, πολύ στεγανά. Δεν σου έχουν βάλει βέβαια θερμοστελόμενα για να μπορεί να το περνάς μέσα από τρύπες αναλόγως σε τι σασί θα το βάλεις. Και αυτό που μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση εμένα είναι ο άξονας. 4 χιλιοστά. Πολύ πιο μεγάλος από ό,τι άλλο έχουμε δει μέχρι τώρα. Μέσα στο κουτί έρχεται ένα σακουλάκι με τις βίδες σου. Όλα τα μοτέρ είναι ίδιας φοράς. Δεν έρχονται CCU και CU, είναι όλα ίδιας φοράς και αλλάζουμε εμείς τη φορά. Έρχονται με παξιμάδια ασφαλείας. Έχω ετοιμάσει ένα ελικόπτερο σιγά σιγά. Περιμένω ακόμα κάποια πράγματα να έρθουν. Εδώ είμαστε. Όπως βλέπετε έχω βάλει τα F60 σε ένα ZMR 2.5. Θα το τρέξω με 4S μέσα σε επόμενες μέρες να τα δοκιμάσω. Το μόνο κακό που έχω βρει μέχρι τώρα είναι ότι τα μοτέρ ήρθαν και έχουν λίγο μεγαλύτερη διάμετρο στις τρύπες που έχουν από κάτω από τα υπόλοιπα που έχω δει μέχρι τώρα. Οπότε αναγκάστηκα με τον Dremel να ανοίξω λίγο τις τρύπες του σασί για να μπορέσουν να μπουν τα μοτέρ τα F60. Τα F40 πιστεύω θα είναι ακριβώς. Τα F60 και τα F80 πολύ πιθανόν να πρέπει να τα ανοίξεις λιγάκι. Η ποιότητα είναι πολύ πιο ανώτερη από τα IMAX και από τα Scorpion από ό,τι έχω δει. Είναι λίγο πιο βαριά, αλλά μετά τις δοκιμές που θα κάνουμε να δούμε αν πραγματικά το βάρος αξίζει σε απόδοση με τη δύναμη και με την ποιότητα. Η ποιότητα είναι πολύ πιο μεγάλη και πιστεύω ότι θα είναι και πολύ πιο γερά. Αυτά. Για να δούμε.